Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι του Jim Beam για ακόμα ένα βίντεο. Είμαι ο The Vegetarian. Και εγώ είμαι ο Θεοχάρης. Και σήμερα έχουμε να κάνουμε Mystery Bag Challenge. Ο καθένας μας θα γράψει από 5 ασκήσεις σε ένα χαρτί. Τι είναι το Mystery Bag Challenge λοιπόν? Ο καθένας μας θα γράψει από 5 ασκήσεις σε ένα χαρτί όπου θα μπουν μέσα σε αυτό εδώ το bag. Ο καθένας μας θα γράψει ένα χαρτί. Ο καθένας μας θα γράψει από 5 ασκήσεις σε ένα χαρτί όπου θα βάλουμε μέσα σε αυτήν εδώ τη τσάντα, θα τα ανακατέψουμε και όποιους τραβήξουμε θα ανταγωνιστούμε ο ένας τον άλλον. Ο καθένας μας θα γράψει από 5 ασκήσεις σε ένα χαρτί όπου θα τις βάλουμε μέσα σε αυτό εδώ το σάκο, θα τα ανακατέψουμε και θα διαλέξουμε 5 τυχαίες ασκήσεις όπου θα κάνουμε και οι δύο. Hey! Don't look at me, papi. Από ό,τι φαίνεται, είσαι έξω με τους άλλους. Κόψου κανένα δάχτυλο. Και έβαλες ελαστική βερμούδα, εντάξει. Ορίστε. Ελαστική βερμούδα. Έβαλα. Μην με βάλεις κανένα σπαγκάτο. Γιατί νομίζω μπορώ να κάνω. Κάνεις εσύ, δεν Κάνω κάνεις? αυτές τις επιλογές. Κάνεις. Λοιπόν, τώρα που είναι έτοιμα, θα μπουν στο Mystery Bag, που από ό,τι φαίνεται είναι η γενική τσάντα από κάπου την ψηρίσαμε, δεν έχω ιδέα. Να βάλω και το κενό, να το τσαλάκω στο άλλο. Και τώρα αυτό πρέπει να ανακατευτεί. Τι κάνουμε? Ποιος θα... χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Όχι ρε, δικό σου πήρα. Balance board. Όχι ρε. Σε αυτό τι θα πρέπει να κάνουμε, μόνο να σταθούμε ή να... Να σταθούμε. Με τα χέρια. Ποιος θα σταθεί? Τι με τα χέρια? Κατακόρυφα. Στο balance board. Όχι, ας σταθούμε. Σε έχω κάνει? Έχεις κάνει ποτέ? Όχι. Αλήθεια. Ναι. Αλλά φαντάζομαι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Σας ευχαριστώ. Να ξέρεις με κάλτσα γλιστράει. Όχι. Ουπ, μάτσι μάτσι. Feet twins. Only 5.99. Λοιπόν, πρόσεξε. Αυτό έχει να κάνει κυρίως με την ισορροπία. Ναι, Βασικά φαντάζομαι. είναι μόνο ισορροπία, δεν είναι τίποτα άλλο. Αν θα βάλεις το πόδι σου εδώ, το άλλο πρέπει να μπει εδώ. Ναι. Και να βάλεις δύναμη για να σηκωθεί και να ισορροπήσεις εδώ. Αν θα βρίσκεται εδώ η σανίδα και πατήσεις εδώ πέρα, θα φύγεις κάτι από εδώ. Εντάξει. θέλω προσοχή. Μπορώ να κάνω μερικές δοκιμές πρώτα. Ναι, εννοείται. Μπορείς να κάνεις μία δοκιμή. Θα πρέπει να Μαρκή. βάλεις το βάρος σου. Λοιπόν, θα σκεφτεί την κάλτσα να στράει full και να ισορροπήσεις μετά εδώ πέρα. Το κάνεις να φαίνεται εύκολο. Εύκολο είναι. Απλά σου λέω πρέπει να πετάξεις πατουσάκι έξω. Τι πρέπει? Πρέπει να πατουσάκι πετάξει. Ναι. Λες να δείξουμε τέτοιο content. Μόνο φτέρνα ρε, για μου λιτράς. Ωραία. Βάλ' το και κράτα το άλλο το πόδι σου εκεί. Ναι. Ωραίος. Side flip. Δεν παίζει. Βάλε ρε βάρος. Τι δεν παίζει. Βάλε, εμπιστεύσου τον εαυτό σου. Nice. Ωραίος. Ισορρόπησε. Αυτό είναι. Απλά πρέπει να μείνεις. Άλλη μία. Θα το δοκιμάσουμε κατακόρυφα. Εσύ άμα θες δοκίμασαι εδώ. Φέρ' το κι άλλο έξω πόδι σου, φέρ' το κι άλλο έξω. Κι άλλο. Εκεί είναι. Δεν έχεις εκεί. Να μπορείς να μεταφέρεις πιο εύκολα βάρος. Εκεί. Μπράβο. Ωραίος. Ωραίος. Ισορρόπησε εκεί και κάνει ένα κάθισμα. Κάνεις. Ναι ρε, μα. Γεια. Καλά ρε, τι. Για να σε δω. Οχ. Οχ. Στον παπά. Έλα ρε φίλε. Στον παπά. Έλα ρε φίλε. Δεν θα το δοκιμάσουμε κατακόρυφα, πιο εύκολο θα είναι. Γεια. Λάγα κάνεις. Ήταν πιο εύκολο απ' τα άλλα. Μπρο, με βλέπεις έτσι όμορφα, είμαι και δυνατός. Ωραίος. Αυτό είναι. Δοκιμάσουμε πλάνους Απλά δες, καλύτερα. Απασφάλισε τους ομοπλάτες σου. Τώρα έχω γράψει και ποντιακά λίγο. Ωραίος. Μια χαρά το κόπα ρε, τα δάχτυλα πρόσχε. Θα κόψω κανένα δάχτυλο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μια ψυχή που είναι να βγει, ας βγει. Ένα κάθισμα και τέλος. Λοιπόν. Ωραία.
ωραία. Nice. Nice. Μπράβο. Ωραίος. Αυτό είναι. Easy. Για να σε το εσένα τώρα. Κοίταξε, να σου πω όταν έλεγες τους ανέβηκες πάνω στην αρχή, Ναι. το πίστεψα ότι θα κάνεις κανένα έτσι Τι. backflip. Θα τρώω τα μούτρα μου. Ναι, λοιπόν. Πάλι κάνουμε πέτρα από ψαρίδι χαρτί. Όχι, ρε, εσύ. Γιατί δεν μιλάω ποτέ να τραβάω. Δικό Οπα. σου ή δικό μου. 2 πήρα. Ποιο να βάλω μέσα. Και Ποιο τα δύο βάλω? βάλτε να Ποιο ανακατέψουν. Γιατί είδες το πρώτο γράμμα και το δύο. Δεν ανακατεύονται αυτά, ρε. Όπα. Πάλι δικό σου πήρες. Deep handstand push-up. Let's do it. Σε αυτές. Πώς. Πού τα πέταξες τα άλλα. Κάπου έτσι, μάλλον. Εκτός μετά, αν θέλεις να φέρουμε βάλω κουτί. Θες. Ναι. Πρέπει να να κουμπίσει δείξεις. μύτη κάτω. Πρέπει να το δείξω. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δεν ξέρεις. Είναι handstand push-up. Α, Κάτσε λίγο γιατί. ναι, αλλά Τίποτα εδώ. άμα το βγάλω, Ναι. μετά θα μου Θα πρέπει κουρασμένος. το πρώτο άτομο που κάνεις tag στο προφίλ να με κάνει follow. Yes. Oh shit. Let's go. Αμάν, κάνει και twerk. Νάτος! Νάτος! Άνετος! Α, νόμιζα να το τραβήξει. Εγώ δεν κάνω τέτοιο. Τώρα πρέπει να το κάνουμε πιο ψηλά. Ποιος θα κάνει πιο βαθύ. Παρά αυτό, ρε. Κουτί, ρε. Θα βάλουμε και το άλλο το κουτί δίπλα. Θα κάνεις και τα κόρυφα πάνω στο κουτί. Ας το κουτί. Αυτό δεν είπες πριν, εσύ. Ναι, εντάξει, πάμε, ναι. Απλά μπορεί να πονέσουν λίγο οι καρποί μου. Ξεχνάς τις υποσχέσεις σου. Πονέσουν λίγο οι καρποί μου. Πόσο ανοιχτό ή πόσο κλειστό το θέλεις. Νομίζω Γέλασε. καλά είναι, δεν γελάω. Γελάω, λέει. Και όντως δεν γελάει. Αγχώθηκα. Let's go! Κάτσε. Μου φύγε ένα. Ωραίος. Έλα. Oh, fuck. Shit. Όπως λέμε εδώ στην Ελλάδα ξανά, not possible twice. Άμα θες κάντε και πιο ανοιχτά. Χειρότερα είναι, ρε. Ωραίος. Έλα λίγο. Έλα. Σταμάτησα λίγο στο κουτί. Άλλη 30 πόντι. Σταμάτησα λίγο στο κουτί, ρε. Εντάξει, έχω να παραδεχτώ ότι ήταν η καλή προσπάθεια. Σταμάτησα λίγο στο κουτί, το είδες. Δηλαδή έμεινα εκεί και... Τι θα τα ξαναδοκιμάσεις. Ναι, ρε. Έπρεπε να βάλεις πιο μπροστά το σώμα σου. Άντε. Λέγε, ρε, Πάμε, άντε, επειδή είμαι καλό παιδί. Κάτσε, ρε. Μία προσπάθεια, ρε. Έχεις δίκιο. Κάτι chill. Απλά να είσαι λίγο πιο μπροστά για να μην βρουν πάλι οι ώμοι σου. Ωραίος. Έλα! Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Άνοιξε πόδια! Στηρίχτηκε κάτω! Να κουμπάει μόνο εμείς! Μπρο, ακόμη όλα αυτά δεν έκανα. Όλος βαθούλωμα έκανε. Λοιπόν, να γράψουν κάτω στα σχόλια άμα μέτρησε τώρα αυτό εδώ. Μπρο, εγώ νομίζω ότι είναι τέρμα βάλω. Τι κλέφτης αυτό, τι απατεώνας. Δεν το δέχομαι. Λοιπόν, ανακατεύω και
Please. Όχι, ρε, πάλι δικό σου πήρα. Όχι, δεν το είδα. Pistol squats είναι 16 κιλά. Γιατί είσαι 16 κιλά? Έγινα από μια αφετηρία, ξέρω εγώ. Α, η αφετηρία ήταν 16. Ναι, ναι. Με kettlebell ή με αλτήρα? Kettlebell. Μέχρι 20. Εγώ δεν ξέρω πώς. Ό,τι είναι. Ωραία, και εγώ το ίδιο έγραψα. Εντάξει. Ναι, Το ίδιο. Είναι 16. Εντάξει. Πρέπει να κάνουμε λίγο ζέσταμα όμως πρώτα. Σκέτο, πες στο squat ή πάνω στο box? Σκέτο. Θες το box για πιο εύκολο? Όχι, δεν εγώ νόσα box jump. Όχι ρε, τι jump. Θα σπάσουμε κανένα πόδι, ένα βίντεο που να κάνουμε. Να κάνετε πάντα ζεστάμα, παιδιά, πριν από κάθε άσκηση. Απλά παίζουμε τώρα. Θα είναι η πιο εύκολη νίκη, νομίζω. Δικιά μου, ευχαριστώ. Θα ξεκινήσουμε. Pistol squat χωρίς ναι. πρώτα. Πάμε χωρίς. Πες. Εκεί. Α, όχι, εγώ το τράβηξα. Εσύ το τράβηξες. Για δείξε μου. Ποιο να μπω με το κακό ή με το καλό? Εγώ θα πω με το κακό. Το είδες έτσι. Τα δάχτυλα ήταν έτσι. Σαν πάψια. Πάρε αυτό. Kettlebell στον αέρα έβγαζε άλλος. Πάλι με το κακό θα πω. Μπράβο. Τώρα κατάλαβες τι έκανα, κατούρισα την περιοχή μου. Σημαδεμένη περιοχή. Μην κατουράς, σήκω. Πρόσεχε, θα μου πετάξει τώρα. Όχι, εντάξει. Βασικά, ξέρεις τι. 6 μετά πάμε να το κάνουμε διπλάσιο. Πάμε 8. 8. Εντάξει, βασικά μην το βγάλω και θα το βγάλω εδώ. Τόσο εύκολο το είδες. Αλλα, μία μέσα, μία έξω. Αλλα, έτσι. Όπα. Αυτό εδώ κάτι είδα εδώ. Τι πετάκι. Πετάκι έκανα. Αυτό τι ήτανε, 8. Κάνεις ίδια γαλοπούλα. Τώρα πάμε κατευθείαν 16. Οπότε 16 πάμε. Διπλάσιο. Θα μπεις, θα πω. Μπες. Εγώ δεν θέλω να μπω. Οπότε υπάρχει ένας τρόπος να το λύσουμε. Α, θες να μπεις εσύ. Δεν θες να κάνουμε πάντα λίγο πέτρα στο λίγο χαρτί. Πιστεύει πρώτος. Ναι. Περίμενε να σκεφτώ. Πέτρα, ψαλίδι, χάρτη. Μπες. Τώρα που κέρδισες να μπεις εσύ πρώτος. Με το κακό ή με το καλό? Νομίζω με το κακό θα συνεχίσω. Κι εγώ με το κακό. Ωραία, πήγα να το χάσω, να ξέρεις. Άνετος. Σε 8 σημεία. Άμα δεν κρατάς και με τα δύο χέρια για να βρεις καλύτερη ισορροπία. Τι, βλέπεις πουθενά, λέει εδώ πέρα. Επειδή είδα ότι πήγες να το χάσεις, γι' αυτό. Νέο πας. Το είδα πάλι εδώ να κάνει έτσι. Λοιπόν. 40 κιλό έχεις. Ναι ρε, μπορεί. Μπορεί να 20 χρειαστεί. κιλά. 20 kgs. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Ναι, θα έμπαινα. Λέτε, σαν το λέω. Περίμενε. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Χαρτί. Ναι. Χαρτί. Χαρτί. Τα 20 κιλά. Λοιπόν. Το πιο δύσκολο ήταν να μην ακουμπήσει κάτω αυτό. Γι' αυτό σου λέω, κράτα το πάνω. Hey. Τι είναι αυτό. 2 20 Κατευθείαν. Ωπα ρε. Τώρα δεν μπορώ να μπω και με το καλό γιατί έχει σταθεί το κακό. Ναι. Ωπα ρε, τώρα ζορίζει απότομα.
Θα είχα αγχωθεί πάρα πολύ άμα το έβγαζες. Αν το έβγαζα. Ναι. Μπρο, Δεν έχω κάνει έγινε στο δικέφαλό μου εδώ κάτω να κάνει. Να πάει να σκάσει. Πρόσεχε. Νομίζω δεν έπρεπε να μείνεις κάτω. Έπρεπε κατευθείαν να το κάνεις. Ναι, δεν γινόταν. Με τράβηξε πάνω στο τρακέφαλο όλο, οπότε. Oh fuck. Τι possibilities υπάρχουν να κάνω την άσκηση ξανά. Τι θα πρέπει να χάσω Εντάξει, είμαστε. Τι εννοείς? για να ξανακάνω την άσκηση. Ξαναδοκιμάσεις. Για να βγει, για να μην χάσω τον πόντο. Τίποτα. Δοκίμασε. Κάνε λίγο ενδιαφέρον το παιχνίδι, Λίγο ρε. ενδιαφέρον, δεν ξέρω τι να σκεφτώ. Μια μπριζόλα. Λοιπόν, Την είδες πως είναι. ωραία, και ένας μπριζόλα, μα... Και αν την Και βγάλω, ένας μπριζόλα. βασικά δεν χάνω τον πόντο, εντάξει. Αν το βγάλεις... Όλα δικά σου. Πρέπει να το κάνεις κατευθείαν. Ναι. Μετράει. Μετράει. Άντε καλά, το μετράω. Έχεις κάτι πιο βαρύ. Γάμο το. Κάτι πιο βαρύ. Κάτι Θα την κρεμάσου κάνω, εδώ πέρα. θα την κάνω την μπριζόλα. Νομίζω εμένα είναι το top μου αυτό. Το top μου πριν πετάξω μηνίσκο και θα στο δώσω δηλαδή τον Πάρουμε πόντο. plates. Όχι, θα στο δώσω τον πόντο. Το δίνεις. Το δίνω. Καλό ήταν. It was good. Ποιος τραβάει τώρα? Εσύ. Α, όχι, εγώ τραβάω. Εσύ τραβάς. Εγώ τραβάω. Για να κάθεσαι. Μπρο, άκουσε με λίγο. Θα βάλεις το χέρι σου Ναι. Και το πρώτο και... πράγμα. Ναι, καλά έτσι θα κάνεις. Εντάξει. Μην ψάξεις γιατί τα δικά μου είναι διπλωμένα καλά. Αυτό θέλω. Δικός δεν είναι. Δεν χρειάζεται. Είδα τι ήταν. Έτοιμος. Στο δώσω έτσι. Χλαχλάκ. Με τη μία. Κάνε έτσι. Μην ανοίξει δάχτυλο. Πάρε. Pistol body. Όχι, την ξανακάνω, μην είπαμε άκαιρο. Θα βάλουμε άλλη. Ναι, έλα. Το βάλω κι εγώ. Καλή προσπάθειά σου. Πέγγι μου, αλλά... Αυτό. Pistol squat. Τι αυτό. Head flip. Head flip. Καλά. Λοιπόν, στο head flip τι κάνεις. Πρέπει ή θα βάλεις τα χέρια σου έτσι κάτω, θα τα λυγίσεις και από εδώ πέρα που είσαι τα πόδια θα πρέπει να έρθουν από την πίσω μεριά, Ναι. ή θα πάρεις φόρα με ένα πόδι, θα ακουμπήσεις και θα κάνεις front handspring. Όχι. Για δείξτε μου μία. Α, θες και βίντεο. Πέτρα στο χαρτί. Και δηλαδή άμα το βγάλω ποιος κερδίζει. Άμα. Άμα το βγάλω ποιος κερδίζει. Πόσα tries, τώρα δεν είναι τελευταία, θα πούμε tries. Τι εννοείς. Πόσα tries. Θα πρέπει να κάνεις, πούμε, Συνεχόμενα. 5 tries. Θέλω 5 tries για να το βγάλω. Οκ. Δεν κατάλαβα, όλα πάνω. Θα μου πεις, ρε παιδί μου, ότι για να το βγάλω θέλω να το δοκιμάσω 5 φορές ή 2 φορές. Ή έχω 2 ευκαιρίες να το βγάλω, ή 1. Και άμα δεν το βγάλω... άμα το βγάλω, Κερδίζεις. κερδίζω. Κερδίζεις. Δείξτε το μου. Λοιπόν, Μάθιου, Τον watch εύκολο. out, because I will fly to you And kiss you. and kiss you passionately. Λοιπόν, κάτσε να θυμηθώ πώς είναι κιόλας, γιατί έχω να το κάνω 3-4 χρόνια. Θα σου δείξω. Έτσι. Εγώ γι' αυτό δείξω με αυτό που έχω πάω το κεφάλι κάτω. Πω φαίνεται πολύ. Εύκολο είναι, εύκολο. Δες με, από εδώ χρησιμοποιείς τη φόρα από τα πόδια σου που θα έρθουν, από το πάνω είναι το πιο εύκολο απ' όλα. Απλά πρέπει να έρθουν και τα δύο πόδια μαζί. Μάθιου, watch out. Εκεί, ναι, απλά δεν θα στηριχθείς στο κεφάλι. Θα κάνεις αυτό και το κεφάλι σου ίσια θα πρέπει να κάνει έτσι το πάτωμα. Όπως έκανε πριν η μύτη. Εκεί. Ρε, εδώ ρε. Εδώ, ίσα που θα κουμπίσει από εδώ πέρα και θα έχεις φύγει ήδη. Ώστε να μην μείνει βάρος καθόλου στο κεφάλι σου.
Μπαμ, μπαμ. Τέλειο. Άμα γινόταν... Δεν το κάνω. Δεν μπορώ. Δεν το κάνεις. Φοβάμαι. Άρα δηλαδή το παρατάς που θα έλεγε κάποιος άλλος. Θες να δοκιμάσουμε αλιάσεις? Όχι, στο δίνω. Δεν μπορώ. Κάτσε Αυτό άλλο. θα κάνουμε αλιάσεις απλά. Ρε. Θα πάρω τον πόδι και θα πάμε σε αλιάσεις. Τι άλλες. Α, ναι. Ναι ρε. Αυτό. Φοβάμαι. Όχι, όχι, Έτσι. Λοιπόν. Άντα πάρω αυτή να. Τι να είναι. Back lever. Back lever. Δεν πρέπει να το κάνουμε δύσκολο όμως. Ναι. Πώς. Να το κάνουμε με... Τι. One arm. με press, Τι one arm, μάλακα. Τι μας έλανες. Δύσκολο δεν μου πες να το κάνουμε. Ναι, press. Το press εύκολο είναι. Από reverse press, από πάνω κάτω. Ισχύει, εύκολο είναι. Δεν θα κάνουμε πάλι άλλη. Όχι, Γιατί αυτό για αρχή θα ήταν καλή, ρε. Τι κάνουμε. Με ένα χέρι. Όχι με ένα χέρι. Κάνουμε pull-up. Δεν έχω ιδέα πώς γίνεται αυτό. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ. Πάμε. Πάμε. Δεν έχω κάνει ποτέ. Θες να κατεβάσω κάτω. Κάνουμε εδώ. Πού, στο κρίκο θες. Πιο safe, ρε μάλακα, να τραβάσουμε. Πάμε εκεί, ρε. Πάμε εκεί. Πιο safe ο κρίκος. Για κρεμάσου λίγο, να δω μη φεύγει. Δεν φεύγει. Ωραία. Εκεί. Όπου νιώθω χάρια. Θα μου το δείξει το pull-up. Α, θες να στο δείξω. Κάτσε να δοκιμάσου. Περίμενε, δοκιμάσου. Να σκεφτώ λίγο πρώτα βασικά. Θα σου πρότεινα να βάλεις και λίγο μαγνησία. Εδώ τα χέρια. Ναι. Εδώ και θα πρέπει να κάνω. Όχι έτσι. Να φέρω τα χέρια μου. Να κουμπίσεις τη μέση σου. Ή το ποπό. Αλλά λογικά η μέση θα κουμπίσεις. Ου, γαμώ το! Χτύψε το ρίτσο μου. Παρατράβηξα. Ωραία. Μαγνησία. Γιατί τα χέρια μου σαν γυαλόχαρτο είναι, ρε μάνα. Μου είπες έτσι και θα πρέπει να φέρω το σίδερο. Θες να το κάνω μια φορά. Θα δοκιμάσω έτσι. Το λίγο που. Όλα τα χέρια. Εδώ. Ωραίος. Και τράβα. Τράβα. Μπρο, δεν μπορείς. Είναι αυτό το... Έτσι. Όπως ήμουν στο σπίτι, δες. Δεν σε έβλεπα, δεν το έκανες. Είδες το μποξεράκι. Έτοιμος. Εγώ έτοιμος, εσύ έτοιμος. Πω, να ψάχνω στο δικέφαλό μου, ρε μαλάκα. Ωραία. Nice. Cool. Oh shit. Πώς τραβάζει, δεν μπορώ να καταλάβω. Να σου πω κάτι. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς το τραβάς την ώρα που είσαι στο πίσω για πάνω. Την ώρα που είσαι στο πίσω για πάνω πρέπει να κάνεις Ο φιένος μου. αυτό. Θέλει να έχεις... Μόνο grip στην πάπια, δεν τίποτα άλλο. Την έχεις τη δύναμη, απλά δεν το έχεις προπονήσει ίσως. Τι ρε παιδιά, Το τραβάς. το ένιωσα να γίνεται πολύ εύκολο ξαφνικά. Εδώ πρέπει να τραβήξω. Πέντε στο ένα πόδι. Έτσι, ωραίος. Δεν μπορώ να το κάνω. Καλώς, το δίνω. Δεν έχω ιδέα, δεν καταλαβαίνω. Δεν έχω το... Καλό ήταν. Πω, φιένος μου. Θα το χτύπησα. Λοιπόν, νικητής σημερινού challenge. Α, ναι, τελείωσε. Ο Χάρης. 3-2, τελείωσε, όντως. Δεν ξέρω. Τι κάναμε. Κάναμε Balance board. balance board, Ποιος πήρε από εδώ. handstand, εκεί, εσύ. Γιατί τι κάναμε μέχρι από εδώ. Αφού δεν μπόρεσα να κρατηθώ. Ωραία, balance board, handstand που ήταν 1-1. Πάμε τώρα για το... Μας γράψετε, ρε. Πάμε τώρα ένα τελευταίο. Και όποιος το πάρει. Αυτό. Άντε, έλα. Ένα τελευταίο. Πρόεδρε, δεν με είδες. Πλάτη ήμουν. Έτσι ήμουν. Μόνο που δεν ήμουν. Έδωσε και υποβοήθηση με τη γλώσσα μετά. Έτσι έκανα. Εσύ τραβάς. Λοιπόν, Γιατί βλέπω όλα δύο δικά σου τα στοιχεία. Πάμε εκεί. Άλλο. Περίμενε. ανακάτεψε. Έτοιμος. Το παιχνίδι ήταν ρίγκτα από την αρχή.
παιχνίδι ήταν rigged από την αρχή. Όλα δικά μου. Θα παίξουμε έτσι πως είναι. Λοιπόν, θα κάνω πλάνες όπου θέλεις. Και εγώ που θα κάνω. Εκεί που θα κάνω. Θα πάω. Όχι, όχι. Θα σου πω. Στο λίγο είναι πιο εύκολο. Πλάντς όπου θέλω, πλάντς όπου θέλω. Πλάντς όπου θέλω. Πλάντς όπου θέλω. Ξέρεις που θέλω. Πού. Θα βγώσω. Με κρατάς. Λοιπόν, θέλω πλάντς Στο δίσκο πιστεύω σε είναι το μία πιο εύκολο. παραλέτα. Παραλέτα. Σε μία. Οπα. Με ένα χέρι στο πάτωμα και ένα χέρι πάνω στην παραλέτα. Οκ. Στις μαύρες. Στις μαύρες. Ναι, ρε, bro. Εκτός και αν θες να πάρεις τη ρόδα από το τέτοιο, από το balance board και να κάνεις εκεί πάνω. Σκληρός. Ένα και ένα. Λοιπόν. Για, εγώ δεν μπορώ να κάνω το στο πάτωμα τώρα, όχι πάνω στην παραλέτα. Απλά προσπαθώ να βάλω κάτι δύσκολο για να μπορέσει να το κάνει αυτό. Πολύ ψηλό το έκανες. ρε. Έλα, όχι και πολύ ψηλό. Εντάξει. Σε έχω δει να το κάνεις. Μην είναι λες. Τόσο ψηλά. Περίμενε. Hold τι θεωρείτε. 3 δευτερόλεπτα. να μην 3! είσαι Ακίνητος. Δεν γίνεται. Όχι 3 και πέφτω λίγο. Γιατί όχι. Έτοιμος. Γιατί είσαι κακός. Αν θεωρηθεί αυτό plunge, δεν μπορώ να το κάνω. Δεν βάλεις κάτι πολύ δύσκολο. Τι πολύ δύσκολο, δεν μπορώ να το κάνω ρε, τι πολύ δύσκολο λέει. Τι μπορώ να το κάνω. Λοιπόν, δώσε μου 9,5 τράις. Οκ. Πω. Τι με έκανες τώρα. Τα χέρια μου. Κοίταξε, θα χαρώ άμα θα βγάλω 1 δευτερόλεπτο, όχι 3. 1 δευτερόλεπτο τι θεωρείτε. Τίποτα. Απλά δεν δώσεις τα πόδια σου και να πέσεις. Όχι ρε. 1 δευτερόλεπτο, να τεντώσει τα πόδια, να μείνω εκεί. Να μείνεις 1 δευτερόλεπτο. Ναι, οκ. ένα Οκ, δευτερόλεπτο. Για πάμε. Αυτό ήταν το πρώτο try. Ναι. Έχεις άλλα 8, Ωραία. 8,5. Φαντάζεσαι να το κρατήσεις τώρα. Ωραία. Έχω άλλα είπες. 8,5. Δευτερόλεπτα. Tries. Φρίκαρα. Λοιπόν, κάτι την ώρα γιατί με έφυγε από εκεί. Σου πρέπει να κάνω Μπορείς να αλλάξεις και χέρια μας. λίγο παραπάνω με πλάτη. Κάτσε εδώ. Τεντωμένο το χέρι αυτό, με τίποτα, με Τεντωμένο. Με τίποτα. Είναι. Μπρο, ας γίνουμε λίγες είναι- λόγια, βγάλαμε και το είναι μέλλον μετά. ακραίο. Περίμενε. Είναι ζόρικο ρε μάνα. Ένιωθε τα δικέφαλά μου να πάνε να σπάσουν. Ναι! Ναι. Γιατί φωνάζεις. Δεν ακούω αυτό το στέλνο. Ωραίος. Ωραία! Με τίποτα. Με τίποτα. Ταραν! Δικό σου. Και ο μεγάλος νικητής είναι ο Θεοχάρης Γιάννη. Θα δείξω το μεγαλύτερο άτομο που θα τον αφήσω να κερδίσει. Στην τελευταία άσκηση. Όχι ότι... Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε και σε εσάς που ήρθατε σήμερα στο γυμναστήριο μαζί μας για να μας δείτε να αυτοτραυματιζόμαστε. Μην το δοκιμάσετε σπίτι σας. Ούτε σπίτι μας. Σπίτι μας άμα θέλετε. Ήμουν ο The Vegetarian Ήμουν ο Θεοχάρης. στο κανάλι της Jim Beam και μέχρι την επόμενη φορά Να γυμνάζεστε, να χαμογελάτε, να πατήσετε like και εγγραφή και τα λέμε. you have to edit with AI so in the end the quick is